λίμνη. Η ξαφνική ανατροπή ήταν ενοχλητική. Γιατί να ήθελε να καταστρέψει το ίδιο το χαρακτηριστικό που υποτίθεται ότι της είχε θυμίσει το όνειρο του εκλειπώντος συζύγου της. Τα ένστικτα της Πάκα ούρλιαζαν ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Ανήσυχος και καχύποπτος, έκανε το σωστό. Τηλεφώνησε στις αρχές. Οι detective αμέσως ενθουσιάστηκαν. Αν η Νταρλίν ήθελε τόσο απεγνωσμένα να γεμίσει αυτή τη λίμνη, πιθανότατα ήταν επειδή έκρυβε κάτι που δεν ήθελε ποτέ να βρεθεί. Οργανώθηκε γρήγορα μια έρευνα. Οι δίτες στάλθηκαν στα θολά νερά και δεν χρειάστηκε πολύς χρόνος για να βρουν αυτό που έψαχναν. Στη λάσπη στον πυθμένα της λίμνης βρισκόταν ένα περίστροφο διαμετρήματος 0,22. Ήταν του ίδιου διαμετρήματος με τον γκάλικα που βρέθηκε στο γάντι από λάτεξ. Ήταν το όπλο της δολοφονίας. Τώρα, οι ερευνητές είχαν το όπλο, αλλά έπρεπε να το συνδέσουν αναμφισβήτητα με την Ντάρλιν. Έπρεπε να αποδείξουν ότι ήξερε ότι ήταν εκεί. Επέστρεψαν στον Ρόμπερτ Πάκα και ζήτησαν τη